σχολή. Τώρα πηγαίνεις σε σχολή, έχεις... Όχι, αλλά είναι κάτι που θέλω να κάνω. Δεν έχεις ακόμα πάει. Όχι, ακόμη δεν έχω κάνει. Μάλιστα, όχι, αυτό δεν μου λέει εμένα τίποτα. Γιατί πέρα από ότι είναι πολύ σημαντικό και συγγνώμη που το λέω έτσι, κάνω λάθος σε έναν έκπτωση, δεν μου λέει τίποτα. Οι πολύ μεγάλοι Έλληνες παλιοί ηθοποιοί δεν πήγαν ποτέ σε σχολές και ήταν αυτά τα τεράστια ταλέντα. Θέλω να πω ότι σίγουρα μια σχολή βοηθάει και δεν το συζητάμε. Πάντως, παιδιά, μόνο αυτό που λέμε αισθάνομαι υπερηφάνεια. Γιατί? Σαν αδερφός πραγματικά, δεν ξέρω. Δηλαδή... Στις σχέσεις. Τώρα την γνωρίζεις καλύτερα, μάλλον σήμερα, Όχι, αυτά τα ξέρω, αυτά όχι τα ξέρω. Πάλι δεν τα ξέρει, εγώ τα ξέρω. Εσείς δηλαδή σας ενώνουν πολλά πράγματα. Δεν ξέρω τα άλλα πράγματα. Δεν ξέρω πώς είναι η προσωπική σας ζωή και αν σας έφερε πιο κοντά αυτή η σχέση σας. Γιατί συνεργάζεστε εδώ και πώς. Γιατί είναι κακό, δύο ωραία νέα παιδιά, νέα να. Έτσι πως το λες είναι το αυτό. Θέλω να πω δηλαδή. Το αυτό. Γιάννη, είχες ποτέ σχέση με την Τζορτζίνα? Γιάννη, έχεις πάρει και το σοβαρό. Πάρα πολλές φορές. Αυτό είναι το πετυχημένο. Λοιπόν, κάτσε όμως για να δούμε. Όπα, εσύ κάτι είπα τώρα εδώ και έριξε τα μάτια κάτω. Πρόσεξε γιατί από ψυχολογία ξέρεις. Αλλά η τηλεόραση μαρτυράει τα πάντα. Πρόσεχε το Τζορτζίνα. Είναι η πρώτη της φορά. Σου θυμίζω. Κάθε σου βλέμμα, κάθε σου κίνηση, ένα ξέρω ποτάτο. Τέτοια λέγεται. Αυτά είναι ειδική. Είσαι ειδική, αλλά. Τζορτζίνα, μην μας μπες στην ψυχολογία Ραμαζάνη. Λοιπόν, θα φτάσουμε και στο Ταμάμ. Πριν όμως, επειδή είπαμε στην αρχή για τα παιδιά που παίξανε πριν από το Ταμάμ σε τουρκικό σύριαλ που κάνατε πάλι τα αδέρφια, να πάρουμε μια γεύση από ένα σύριαλ που δεν παίχτηκε στην Ελλάδα, αν και έπαιξαν πολλοί Έλληνες ηθοποιοί εκεί. Πόσα χρόνια παίζονταν στην Τουρκία? Ένα χρόνο, μία σεζόν. Και το όνομα αυτού? Η Κιγιάκα Μπιρισμάιλ. Ορίστε. Δύο όχθες, ένας Ισμαήλ. Η Κιγιάκα Μπιρισμάιλ. Η Κιγιάκα Μπιρισμάιλ. Η Κιγιάκα Μπιρισμάιλ. Μιλάτε και δύο τουρκικά, Ναι, Λίγο. τουρκικά. Α, τουρκικά μιλούσατε. Πώς μάθατε, κάνατε γρήγορα Εντάξει, αυτό μαθήματα. δεν υπήρχε. Είχαμε καθηγητή εκεί. Αλλά την πρώτη μέρα που πήγαμε δεν ξέραμε ούτε να διαβάσουμε αυτά που μας δώσανε να μάθουμε. Είχες καμιά πρόταση εσύ άλλη από Τούρκους μετά για συνέχεια εκεί να μείνεις? Λίγο πριν γυρίσω Ελλάδα μου είχαν προτείνει μια δουλειά, αλλά ήταν αρκετά μακριά. Ήταν πιο βαθιά στην Τουρκία και δεν ήθελα να πάω. Έπαιξε ρόλο ότι στο Ταμάμ διαλέξανε εσάς από την παρουσία σας στο τουρκικό σύριαλ? Ειδικά εσένα εννοώ για το ρόλο. Αυτό δεν το ξέρω. Ίσως μέτρησε κάπως το γεγονός ότι γνωρίζαμε λίγο τη γλώσσα. Εντάξει, είναι ένα βαντάζ. Είναι βαντάζ. Λέω αυτό, αν ήταν από το casting σε... Και μοιάζουμε, μας λένε συχνά ότι μοιάζουμε έτσι κι αλλιώς, οπότε μπορεί γι' αυτό να μας πήρανε πακέτο. Τώρα κάντε μας split. Για να δούμε λίγο πλάνα από το σύριαλ όμως και θα καταλάβουμε τι έγινε προτού αρχίσει το Ταμάμ, πού ακριβώς τα παιδιά συνεργαζόταν. Meraktan öldü kadın. Eski telefon şarjı bitmiş, yenisini alacağım. Dükkanda işler iyi galiba. Yeni telefon filan ha? Yok be baba, sinek avlıyoruz. Böyle olacağı belliydi İsmail. Dika. Bu Arap saçı. Söyle bakalım Neyse. Okul nasıl gidiyor? Tarihten çakacağım. Haberiniz olsun. Bu kız da böyle işte. Son söyleyeceğini ilk söylüyor. Niye? Niye? Tarih hocası Türklere laf sokuyor. Bak sen. Onu hiç sevmiyorum. Ah benim güzel kızım. Aferin sana. Ben Türkiye'de okuyacağım baba. Atsu. Tikaniz. Kalayse. Bunun annesini görmediğim sürece iyi. Hristo. Biz eve gidiyoruz Takis baba. Adonis gelirse eve yollar. Stilton Spiti. Edersin. Duydun mu? Duydum. Sağ ol Takis dede. Beni böyle görselerdi. Ha, buzla olmaz o iş. Kaporta fena olmuş. Al şunları da pasta dilat çek. Bu ne Takis dede? İsmi ben onu da... Προσπαθούμε να καταλάβουμε. Καταρχάς, θέλω να πω ότι αυτό το κύριο με το μουστάκι το άσπρο, δεν θυμάμαι το όνομά του, το συνάντησα πριν πάρα πολλά χρόνια. Το έκανα συνέντευξη για το Μέγκα στο τουρκικό που παίζει στο Μέγκα. Όταν έπαιζε τότε με τους μπακλαβάδες. Ο Ερντάλος Γιατζιλάρ. Αυτός, ένας γλυκύτατος άνθρωπος, πήγε στην Κωνσταντινούπολη και τους έκανα γύρισμα τότε για το σύριαλ. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν που έκανε τεράστια επιτυχία την πρώτη. Ναζλή και Νίκος. Ναζλή και με τον Μπράβο, πήγα, συνάντησα και την Ναζλή και τον Νίκο και συνάντησα και τους ανθρώπους αυτούς που ήταν συμπαθέστατοι και γλυκύτατοι. Πώς περάσατε εσείς μαζί τους? Υπέροχα. Υπέροχα. Ναι, αξέχαστα. Έχετε κρατήσει επαφές? Με τα πιο νέα παιδιά, ναι. Ναι, μιλάμε που και που. Και ξέρεις, όλο αυτό το πράγμα που μιλάτε τουρκικά, και θα ήθελα, αν γίνεται, σας παρακαλώ να παίζουν λίγο τα πλάνα. Εμάς μας φαίνεται λίγο παράξενο, αν και βέβαια τώρα τα τελευταία χρόνια νομίζω η τουρκική γλώσσα μπήκε για τα καλά.
Δυστυχώς, θα έλεγα εγώ, θα ήθελα να ακούγεται μόνο τα ελληνικά σε πάρα πολλά serial ή όχι τόσο πολλά τουρκικά. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι βγάλετε μεροκάματο δίπλα, αλλά κάποια στιγμή είχε παραγίνει το κακό, δεν υπήρχαν ελληνικές σειρές για να υπάρχουν οι τουρκικές. Δεν το γουστάριζα και τρελά αυτό. Εντάξει, δεν πέθανα κιόλας. Αλλά αντιλαμβάνομαι και για ποιο λόγο γίνεται. Αυτό είναι γενικό πρόβλημα. Βεβαίως. Αυτό δηλαδή είναι πρόβλημα των Ελλήνων. Καλά, αυτό είναι και σε όλα τα κράτη του κόσμου. Έτσι. Πάρα πολλά κράτη υπάρχουν. Σε 90 χώρες Σε 90 χώρες. Όχι μόνο τα τουρκικά, γενικά, μεξικανικά. Οτιδήποτε ήταν φτηνή παραγωγή. Έμπαινε. Δεν θα το χαρακτηρίζα πάντως φτηνές όλες τις παραγωγές της Τουρκίας. Μάλλον το τόνισα λάθος. Ότι είναι πιο οικονομικό να πάρεις κάτι που είναι. Δηλαδή δεν σου κοστίζει το συνεργείο, δεν σου κοστίζουν όλα αυτά. Βέβαια υπήρχε και ένα ολόκληρο. Δηλαδή βρισκόταν πίσω σε πάρα πολλές παραγωγές και η τουρκική κυβέρνηση που επιχορηγούσε. Είναι ένα πολύ ωραίο οργανωμένο. Είναι ένα πολύ ωραίο οργανωμένο σχέδιο. Λοιπόν, δεν είναι κακή έννοια σχέδιο. Ναι, εντάξει, το σχέδιο. Προωθούν τη χώρα. Μα παίζονται τα τουρκικά, παίζονται σε 90 χώρες. Μα να το κάνουμε και εμείς αυτό. Μπορούμε. Εσύ τι κάνεις τώρα εκτός από. Να προστατεύεις την αδερφή. Να προστατεύεις την αδερφή σου. Καταρχάς, μιλάμε για το Ταμάμ, για ένα σύριαλ που πραγματικά πάει πάρα πολύ ωραία. Είναι καταπληκτική δουλειά. Καταπληκτική. Το λέω αλήθεια. Θα μου πεις στον Αντένα, είσαι τι να πεις. Δεν θα ήμουν τόσο υπερβολικός. Δεν ξέρω αν ποτέ που θα ήμουν εδώ θα λέγα ότι αυτό το σύριαλ δεν μου αρέσει. Νομίζω δεν θα το έλεγα. Δεν θα έλεγα δηλαδή στο κανάλι που δουλεύω ότι το σύριαλ δεν μου αρέσει. Φάνηκε και το τρέλερ στην παρουσίαση. Αλλά δεν θα έλεγα τέτοιες υπερβολές. Είναι υπέροχο. Όπως μου αρέσει και πολύ η εκδρομή εμένα. Τρελαίνομαι. Φέτος και με το Ταμάμ τρελάθηκα. Ωραία δουλειά. Ναι, τι άλλο κάνω. Τώρα με τα παιδιά. Εδώ πέρα. Με τα παιδιά εννοείς το με τα παιδιά. Μ' αρέσει που δίνω με τα παιδιά. Με τα πολλά παιδιά εδώ πέρα. Ετοιμάζουμε ένα καινούριο project με κάποιους φίλους για συγκρότημα. Μουσικούλα. Ναι, το οποίο θα. Χωρίς την Τζορτζίνα να φανταστώ. Όχι, η Τζορτζίνα θα είναι με μαράκες από κάτω. Η Τζορτζίνα θα κάθεται, θα είναι μπροστά. Δεν χρειάζεται, μόνο μπροστά να είναι. Ωραία, θέατρο, κάτι. Θέατρο, εγώ συγκεκριμένα όχι αυτή την περίοδο. Εσύ πάρει. Εγώ κάνω πολλές πρόβες αυτή τη στιγμή αναγκαστικά για τη σχολή. Έχω δηλαδή για τη σχολή, έτσι. Έχω Tennessee Williams, έχω Βυζίνο, έχω πάρα πολλά. Τζορτζίνα, άκου να αφήνεις, γιατί λογικά θα πας σε σχολή, από ό,τι βλέπω δεν το αφήνεις. Ναι, βέβαια. Είναι κάτι που θέλω. Έχουμε ξυφασκίες. Βέβαια. Ξυφασκίες. Στη σχολή θεάτρου ξυφασκίες. Δεν κάνεις, έχουμε ξυφασκίες, έχουμε jazz χορό, έχουμε μπαλέτο. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να πάω στη σχολή θεάτρου. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο, εντυπωσιακό να το βιώσεις. Μαθαίνεις πάρα πολύ ωραία πράγματα. Ακόμα και αν δεν γίνεις ποτέ ηθοποιός. Θα σου πω ότι παίρνεις. Θα το έχεις αγνώσει. Ναι, το έχεις αγνώσει. Μα κάνεις και φωνητική, κάνεις 1500 πράγματα. Κάνεις και κινηματογράφο. Γι' αυτό να πας λίγο. Για κινηματογράφο. Για φωνητική. Για φωνητική. Η Τζορτζίνα έχεις ωραία φωνή εσύ. Είπαμε πως με τη μουσική γενικά δεν, όχι, απέχω. Πες μου λίγο, η έννοια του να ανοίξεις κάποτε γραφείο ψυχολόγου. Περνάει από το μυαλό σου ότι δεν πάνε καλά τα πράγματα. Αυτή ήταν η αρχική ιδέα. Αυτό ξεκίνησα να κάνω. Θα έχεις ένα πρόβλημα σαν ψυχολόγος. Πιστεύω ότι κάποιοι πελάτες σου θα σε ερωτευτούν πάρα πολύ. Αναπόφευκτο. Και όταν θα σε ερωτευτούν οι πελάτες σου, ο νόμος της ψυχολογίας λέει ότι πρέπει να τους διώξεις. Φυσικά. Το ξέρεις πολύ καλά. Άρα δεν θα έχει πελατεία. Δεν θα έχει αντρική πελατεία. Τώρα κοιτάξτε, πας για το πρόβλημά σου και συναντάς την Τζορτζίνα απέναντι στο γραφείο. Και θες να της ανοιχτείς. Δημήτρη, θα είναι δύσκολο λίγο. Ναι. Λέω τι θα κάνω. Ναι. Έχετε δίκιο, γιατρέ. Ναι. Να σου πω, θα μπορούσες να μας κάνεις μια. Δηλαδή, αν γνωρίζεις και από ομαδικές θεραπείες και από αυτά. Καθόλου έτσι έχεις. Στη θεωρία. Στη θεωρία. Δηλαδή, αν ερχόμασταν και ήμασταν. Πολύ ωραία παρέα. Τώρα μου θυμίζει και το τοκ-τοκ, αυτή την απίθανη θεατρική παράσταση που παίζεται, γιατί έχει να κάνει με αυτό. Αν ερχόμασταν όλοι μαζί και ήμασταν δικοί σου ασθενείς, να βάλω μέσα εισαγωγικά. Πώς θα μας καλωσόριζες, τι θα μας έλεγες. Κάνε μια συνεδρία. Τι θέλει. Συνεδρία δεν μπορώ να σας κάνω, γιατί απαγορεύονται οποιαδήποτε είδους διαπροσωπικές σχέσεις. Και από τη στιγμή που έχουμε μιλήσει σε φιλικό επίπεδο, εγώ δεν μπορώ να ασχοληθώ μαζί σας. Δεν γίνεται. Από τη στιγμή που. Δεν πούμε δύο κουβέντες σαν άνθρωποι να χωριστούμε και κάτσουμε την καρέκλα. Συγγνώμη, αν έχεις ένα γραφείο και έρθει κάποιος την τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, δέκατη φορά, δεν αποκτά μια σχέση φιλική. Εσύ εκεί δεν. Η σχέση οφείλει να είναι επαγγελματική. Σχεδόν στον πληθυντικό. Εγώ στην ψυχοθεραπεία πάρα πολλά χρόνια δεν μίλησα με στον ελληνικό ποτέ. Και γιατί να μιλήσουμε. Καταλαβαίνω εγώ αυτά τα πράγματα. Και κανονικά, άμα δεις στο δρόμο κάποιον από τους ασθενείς σου. Αλλάζει δρόμο, τι. Δεν πρέπει να χαιρετήσει άμα δεν σε χαιρετήσει αυτός. Παιδιά, είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία, πολύ σημαντική. Φοβερό, δεν τα και αν νιώσεις ότι. Ναι, βεβαίως. Αλλιώς πρέπει να το σταματήσει τη συνεδρία.
Οπωσδήποτε. Να σου πω, εμείς τι είπαν αλήθεια όταν τους είπες, εσύ στείλανε στη Ρώμη, πληρώσαν οι άνθρωποι, ωραία και καλά, αποφύτσεις με άριστα. Λέγαν όλοι το παιδί μας είναι αριστούχο, είναι τρομερή, μεγάλη και τρανή. Το σπουδάζαμε να κάνει την τουρκάλα. Και γυρίζεις και ασχολείσαι με την υποκριτική, τέλος πάντων. Εδώ και χρόνια τους ξαφνιάζω με διάφορες τέτοιες αποφάσεις. Και εννοείται επειδή δεν ήμουν από τα παιδιά που τους είχα προετοιμάσει από όταν ήμουν πιο μικρή να τους πω ότι εγώ αυτό θέλω να κάνω. Εγώ έλεγα από αρκετά μικρή ότι θέλω να γίνω ψυχολόγος. Έχουν αρχίσει και το συνηθίζουν, αλλά κάθε φορά ξαφνιάζονται και κάθε φορά τελικά πάντα εννοείται με στηρίζουν. Μάλιστα. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σιγά σιγά προς το τέλος, γιατί μου λένε ότι έχουμε διαφημίσεις και σε λίγο έχουμε και δύο καλεσμένους. Σήμερα έχουμε τον Γιώργο του Σαμπάνη, τον τραγουδιστή αυτόν που σπάει τα ταμεία κυριολεκτικά, ο Γιώργος. Και έχουμε και για πρώτη φορά, το λέω αυτό και για άνδρες και για γυναίκες. Για άνδρες το λέω γιατί ο Ράφικ Τζεμπούρ, ο παίκτης του Ολυμπιακού, που πραγματικά υπήρξαν τόσα πράγματα γύρω από το όνομά του, πώς γίνεται να είσαι πρώτο σκόρερ του Ολυμπιακού και του πρωταθλήματος του ελληνικού και να εξαφανίζεσαι ξαφνικά από το ελληνικό πρωτάθλημα, να μην μιλάς ποτέ σε κανέναν για 2 χρόνια, να πηγαίνεις Αγγλία, Τουρκία, τώρα Κύπρο και να μην λες ποτέ τι ακριβώς συνέβη. Για πρώτη φορά θα μιλήσει λοιπόν ο Ράφικ Τζεμπούρ και θα πει τι συνέβη εδώ σε λίγα λεπτά. Αλλά θα ήθελα να κάνω μαζί σας 2 ώρες εκπομπή, ειλικρινά. Του δεν σας με φτιάξω στη χαρά της ζωής, ρε παιδιά. Μας ξανάρθετε να μας ξανατραγουδήσετε. Εμείς, άμα θέλετε, ναι, εννοείται. Υπάρχει μέσα να μην μπορώ να σας διώξω, να μείνετε λίγο εδώ, δεν σας πειράζει. Να μείνουμε εδώ, όχι βέβαια. Σας πειράζει λίγο. Εντάξει, εγώ έχω full πρόγραμμα. Ναι, και εγώ γιατί πρέπει να φύγω, αλλά. Πού θα πας εσύ, πού να πας? Εγώ που πάει και Γιάννης, που έχουμε full πρόγραμμα. Τώρα έχετε να πάτε κάπου? Όχι, δεν είναι. Ωραία, περιμένετε, δεν σας διώχνω. Όχι, όχι, δεν θα φύγεις έτσι εσύ. Το μαρτύριο δεν τελειώσει. Όχι, όχι, όχι. Όχι, όχι. Διαφημίσεις και τα ξαναλέμε με τα παιδιά. Τώρα. Κοίτα ύφος.